Φίλοι μου Χρυσοδύρες, γεια σας. Σήμερα θα κάνω ένα βίντεο, θα μιλήσω πάλι για ανεγνευτές μετάλλων, για μηχανήματα που ψάχνουν για θησαυρούς. Αυτοί ανήκουν στην κατηγορία ανεγνευτές μετάλλων, αδιάβροχοι ανεγνευτές, παλμικοί ανεγνευτές. Πάρα πολύ για να μην σας κουράζω, θα γίνω πιο σύντομος σε εσάς. Θα μιλήσω για τα τρία μηχανήματα που για μένα είναι ικανά να ανακαλύψουν θησαυρούς, αντικείμενα που είναι χαμένα για χιλιάδες χρόνια μέσα στο έδαφος, κρυμμένα μυστικά από τον Εφήλιο, από την Οθωμανική Αυτοκρατορία, που τους ξέρουμε εμείς σαν Έλληνες σαν Τούρκους, που ξέρουμε από τους Γερμανούς που ήταν στην Ελλάδα, από τους κατακτητές και μετά οι Άγγλοι που ήταν σύμμαχοι, οι οποίοι κάναν σαμποτάρ στην Ελλάδα. Μόνο τα τελευταία χρόνια, δεν θα πάμε και από τα αρχαία χρόνια ως σήμερα, που υπήρχαν λίσταρχοι, υπήρχαν άνθρωποι που ήταν 500 χρόνια εδώ. Τι θέλω να μου πω. Οι Τούρκοι ήταν στην Ελλάδα για 500 χρόνια, μένανε και κατοικούσαν εδώ, όχι μόνο στην Ελλάδα και σε όλα τα Βαλκάνια και σε όλη την Οθωμανική Αυτοκρατορία, για να γίνω πιο σαφής κοντά σε εσάς και να έρχομαι πιο φιλικός στα αυτιά σας για να μάθετε καλύτερη ελληνική ιστορία. Η ελληνική ιστορία εδώ πέρα που ήταν 500 χρόνια οι Τούρκοι, ζούσανε μαζί τους και Έλληνες οι οποίοι ήταν εδώ στους κατακτητές για πολλά χρόνια, όπως ήταν Βλάχοι, όπως ήταν Ντόπιοι, όπως ήταν διάφοροι άλλοι λαοί. Μετά ήρθαν και οι πρόσφυγες, σωματωθήκανε και σε όλη την Ελλάδα. Αυτό όμως δεν είναι το θέμα ποιοι ζούσαν μαζί τους. Το θέμα είναι αυτοί είχαν τις σκληρές ή τις εύκολες φορολογίες. Κάποιοι ήταν άνθρωποι που είχαν χρήματα. Σε κάθε χωριό υπήρχαν μπέιδες, υπήρχαν άνθρωποι οι οποίοι ήταν αυτοί που ήταν στη θρησκεία, γιατί ξέρουν οι Τούρκοι όλοι ότι είχαμε αυτοί που είναι όχι στο Κοράνι, έτσι για να μπερδευτείτε, αυτοί που ήταν στο τζαμί, που ήταν χότσιδες. Αυτοί ελέγχανε και η θρησκεία, όπως ήταν παλιά στα χωριά, έκανε κουμάντο ο πρόεδρος, ο κοινοτάρχης δηλαδή, που λέγαμε εμείς, ο παπάς της εκκλησίας, ο αστυνομικός της εκκλησίας ή ο διορισμένος ή αυτός που ήτανε. Σαν παιδιά, εγώ τους πρόλαβα λίγο, γιατί όταν πηγαίναμε να κάνουμε κατάθεση ένα στεφάνι, αυτοί φορούσαν τις στολές τους. Δεν ήταν απλοί άνθρωποι. Βλέπετε ένας που είναι άνθρωπος ιερέας, έρχεται με τη στολή του. Ένας αστυνομικός έρχεται με τη στολή του. Ένας κοινοτάρχης ερχόταν με το επιτελείο του. Δίπλα του θα ήταν η σύμβουλή του, θα ήταν ο γραμματικός, ο κλητήρας. Τι υπήρχε σε κάθε χωριό και σε κάθε περιοχή, σε πιο μεγάλες ομάδες που ζούσαν ανθρώποι, όπως ήταν οι δήμοι, όπως ήταν οι μεγάλες πόλεις, υπήρχαν και στρατιωτικές παραλάσεις, υπάρχανε πιο πολύ στρατός. Όμως για να μην μείνουμε σε αυτό το θέμα, να πάμε στην ουσία. Η ουσία ποια είναι? Η Οθωμανική Αυτοκρατορία όταν υπήρχε, ο Χότσας έπαιζε ρόλο μέσα στις καρδιές των Ορθωμανών. Γιατί αυτοί πιστεύουν στο Κοράνι, πιστεύουν σε αυτό το κομμάτι, όπως πιστεύουμε εμείς που είμαστε Ορθόδοξοι, αυτοί πιστεύουν σε αυτό το κομμάτι. Τι θέλω να πω? Όταν θα φεύγαν οι Τούρκοι, πάρα πολλά πράγματα, είτε από τα αντικείμενα που είχαν αυτοί, τα κρύψανε δίπλα σε τζαμιά. Αυτό το ξέρω από σοβαρή πηγή και το μοιράζομαι μαζί σας. Έχω μιλήσει για μία γενιά που ήταν τρεις γενιές χότσιδες. Δηλαδή στο ίδιο χωριό ήταν 3 φορές. Δηλαδή επειδή κινιόντουσαν αυτοί διαφορετικά, δεν ξέρω αν ήταν μισθωτοί και παίρναν λεφτά από το κράτος τότε ή ήταν αυτό που πιστεύανε, γιατί οι άνθρωποι πιστεύουν και αυτοί όπως πιστεύουμε και εμείς. Δεν μπορείς να πεις γιατί πιστεύει ένας μουσουλμάνος σε ένα άλλο ή ένας καθολικός, ένας χριστιανός, ένας βουδιστής ή κάποια άλλη θρησκεία, γιατί υπάρχουν και 100 θρησκείες, 200. Λεφτά είχαν αυτοί. Λεφτά είχαν αυτοί που είχαν μήλους. Οι μιλιονάδες είχαν όλοι λεφτά. Γι' αυτό ψάχνουμε σε μήλους για θησαυρούς, όπως ψάχναμε και για κομιντατζίδικες λίρες, θα το πούμε σε ένα άλλο επεισόδιο αυτό. Αυτοί που είχαν μήλους, πήγαινε ένας με ένα κάρο, γιατί δεν είχαν αυτοκίνητα, είχαν κάρα τότε, στα αυτοκίνητα ήταν τα κάρα τους. Και είχε πάνω, ξέρω εγώ, 30 τσουβάλια σιτάρι, έπρεπε να τα λέσει για να μπορέσει να βγάλει τη χρονιά. Και αυτός και τα ζώα του, γιατί είχε ζώα, είχε στάβλους, ζούσανε με κτηνοτροφία και με τη γεωργία ο κόσμος. Δεν υπήρχε αυτό εδώ πέρα, ότι πάμε να αγοράσουμε τώρα 2 κιλά κρέας και τα βρίσκεις σε ένα σούπερ μάρκετ. Δεν υπήρχαν κρεοπολία. Δεν υπήρχαν τόσο πολύ. Είχε ένα μουσχάρι σε ένα χωριό, το έσβαζε
ένας και πήγαινε αγόραζε γειτονιά. Έτσι ζούσανε στα χωριά, ζούσανε αρμονικά. Σήμερα θα σφάξει ο ένας, όμως πιο πολλοί κοιτούσαν να έχουν δικά τους, να έχουν κότες, να έχουν ζώα. Και οι πιο πλούσιοι από αυτούς ήταν οι μιλονάδες. Γιατί όταν πήγαινες εσύ να περάσεις τη χρονιά και πήγαινες τα σιτάρια, τα γεννήματα, έτσι τα λένε, κρυθάρι, σιτάρι, καλαμπόκι, τι είχες εκείνα τα χρόνια να το αλωνίσεις. Αυτοί παίρνανε, ή με τους νερόμυλους, παίρνανε 5 ρασέτια, 2 ρασέτια, αυτά ήταν όλα χρυσά νομίσματα και επί 500 χρόνια τα μαζεύανε. Η κάθε γενιά, να φανταστείτε, ότι είναι 30 με 35 χρόνια. Δηλαδή, η μία γενιά, τότε παντρευόντουσαν οι άνθρωποι σε μικρές ηλικίες. Υπήρχε το προξενιό. Δεν κοιτούσαν την ομορφιά, κοιτούσαν τι έχεις. Αν έχεις χρήματα, δεν είχε καφετέρειες να πάνε τα κορίτσια. Αν υπήρχε ένα πανηγύρι στο χωριό, αν υπήρχε μία άλλη. Δεν ήταν όπως είναι τώρα, βγαίνουμε έξω το ίδιο βράδυ, πάμε σε 5 μαγαζιά. Ζούσανε με ένα νυχτέρι, πηγαίνανε από σπίτι με σπίτι. Υπήρχαν οι κοτσομπόλες, υπήρχαν οι προξενίστρες, γιατί εμείς ψάχνουμε εκείνα τα χρήματα, γιατί σας τα λέω όλα αυτά. Οι πιο πολλοί τα ξέρετε, που είστε πιο μεγάλη σε ηλικία, που είστε πάνω από 40. Τα παιδιά κάτω από 40 τους έρχονται, τι βλακίες λέει ο Πολατίδης, τον πείραξε κρίση πανικού. Δεν με πείραξε, παιδιά, σας μιλάω ειλικρινά. Ποιοι άλλοι είχαν λεφτά? Θα τα κάνουν έτσι με σάτυρα, θα τα κάνουν να έρχονται πιο όμορφα στα αυτιά σας, πιο απλός θα γίνω. Είχαν αυτοί που ελέγχαν τα στενά. Ποιοι ελέγχαν τα στενά? Αυτοί που γινόταν το εμπόριο. Το εμπόριο πώς γινόταν? Φανταστείτε, η Εγνατία ήταν από το Βυζάντιο και έπρεπε να πάμε, ξέρω εγώ, από το μοναστήρι, δηλαδή από τα Μπίτολα, από τα Σκόπια τώρα, από το μοναστήρι το ελληνικό τότε, να πάμε στη Θεσσαλονίκη. Αυτοί είχαν οι εμπόροι που είχαν το αλάτι, που είχαν το λάδι, που είχαν αυτό, θα το μεταφέρανε, είχαν στρατό μαζί τους. Τι στρατό είχαν? Είχα εγώ 2 πρωτοπαλίκαρα, γιατί υπήρχαν λίσταρχοι στο δρόμο, στα στενά τους περιμένανε για να τους κλέψουν. Αυτοί πάντα προσέχανε και εκεί γίνανε κάποιες μάχες, εκεί έχουν κρυφτεί αντικείμενα. Γιατί σας μιλάω έτσι? Γιατί οι χρυσοδύρες ψάχνουν λίρες. Πού πρέπει να ψάξουν? Σε μήλους, σε στενά. Και κάτι να μην το ξεχάσω. Αυτό πρέπει να σας το πω, είναι σημαντικό. Υπήρχαν και τελωνία. Δηλαδή, τι τελωνία? Όχι από αυτά εδώ που βλέπετε τώρα. Υπήρχε που περνούσες από εκεί, έπρεπε να μείνεις σε αυτό το σημείο, να φάνε τα ζώα, να ξεκουραστεί ο αφέντης, να ξεκουραστούν τα άλογά τους, το προσωπικό τους. Υπήρχαν και γάμοι, υπήρχαν και αδέλφια που έπρεπε να μεταφερθούν. Υπήρχαν πάρα πολλά, εκεί πλήρωναν. Ήταν όλα με χρήματα. Ήταν τα χάνια. Λεγόντουσαν χάνια. Πώς λέμε, μουχάρεν, χάνι. Αλλού το λένε αλλιώς. Αλλού το λένε αλλιώς. Αυτά τα χάνια μένανε τα ζώα, βρίσκανε νερό, βρίσκανε τροφή, κοιμόντουσαν αυτοί εκεί πέρα, θα τρώγανε και την άλλη μέρα θα προχωρούσαν να πάνε στην πορεία τους. Αν τους έβγαινε η κακοκαιρία, μέναν και 2 μέρες εκεί. Πάντα, θα σας μιλάω ειλικρινά, έξυπνα, αυτά μου τα έχουν διηγηθεί άνθρωποι οι οποίοι έχουν φύγει από τη ζωή, δεν είναι γραμμένα σε βιβλία, είναι γραμμένα στο μυαλό μου, είναι στην ψυχή μου και με έχουν κάνει πιο ελεύθερο άνθρωπο όταν βρίσκομαι έξω στη φύση να σκέφτομαι πώς ζούσαν αυτοί. Αυτοί μιλούσαν, επικοινωνούσαν με τη φύση, γιατί πολλές ώρες περνούσαν έξω στην ύπαιθρο. Δεν περνούσαν μέσα σε μια καφετέρια, δεν γινόντουσαν ένας μπακαλόγατος να πουλάει κατσαρόλες, κουμπιούτερ, τηλεοράσεις. Τώρα όλοι οι άνθρωποι είμαστε μέσα σε ένα χώρο. Είχαν ελεύθερη τη ζωή τους, προχωρούσαν με τα πόδια, καλαμπούρι, σφυρίζανε, φτιάχνανε μια βέργα. Ήτανε η ζωή στην ύπαιθρο, έχει τη δικιά της ομορφιά, αλλάζουν τα τοπία, αλλάζει η εποχή, κάθε εποχή είναι διαφορετική. Ερωτευόντουσαν με άλλο τρόπο, όχι με αυτό εδώ πέρα που ξέρω εγώ, άμα ξέραν ότι έχει γκόμενες, πηγαίνανε σαν κοκκινίζανε. Δεν μιλούσαν έτσι, δηλαδή καταλάβαινες ο άλλος όταν γούσταρε μια κοπέλα. Τώρα δεν μπορείς να το καταλάβεις, προσποιείται, κοροϊδεύουνε, παίζουνε. Δεν είχε να παίζουνε, τότε υπήρχε και σφαγή. Ήταν σκληροί οι άνθρωποι έξω. Τι θέλω να πω, πάμε όμως για τους θησαυρούς, γιατί μιλάω βάσω προσωπική ζωή. Θέλω να πάω σε εκείνη την εποχή να σκεφτώ πώς ζούσαν αυτοί, γιατί εγώ έχω μια εικόνα. Θέλω να δούμε όλη την ταινία της ζωής τους, γιατί αυτοί οι άνθρωποι, μα πας πιο πίσω ακόμα στα ρωμαϊκά χρόνια, στα Βυζαντινά, στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, στα αρχαία χρόνια, όταν ήταν η Μακεδονία τεράστια, μεγάλη και ήταν νούμερο 1 στον πλανήτη που λεγόταν Γη.
Όλα αυτά μπορώ να μιλάω μέρες, ατελείωτες. Δεν χρειάζεται να διαβάζεις βιβλία, να διαβάζεις τους χώρους που βρίσκεσαι. Να μπορείς να καταλάβεις πού υπήρχαν βασίλεια. Να μπορείς να καταλάβεις πού υπήρχε ζωή. Ζωή υπήρχε εκεί που ήταν η μία εποχή με την άλλη. Γι' αυτό λέμε πόλη πάνω στην πόλη. Βλέπετε η Θεσσαλονίκη είναι τριόροφη, τετραόροφη. Όταν θα γίνει μια αρχαιολογική έρευνα, βρίσκουν την Οθωμανική Αυτοκρατορία ή τη δικιά μας τώρα. Και γι' αυτό είναι και τα νεκροταφεία έτσι. Μετά πάνε, μόλις βγουν από την Οθωμανική Αυτοκρατορία, στη Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Φεύγουν από τη Βυζαντινή Αυτοκρατορία, πού θα πάνε? Στη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Φεύγουν από τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, πού θα πάμε? Στην αρχαία Ελλάδα. Μετά πού θα πάμε? Στην εποχή του Χαλκού, στην εποχή, ξέρω εγώ, του. Κατεβαίνουν όλα. Να με πεις όλα αυτά τα ξέρεις, ρε Πολατίδη. Σας μοιάζω για κανένας μαλάκας? Και τα ξέρω και τα έχω ερευνήσει. Ξεκινάμε τώρα. Είπα δεν θέλω να βρίζω, θα γίνω πιο σωστός, πιο ειλικρινής για να ακούτε και να μαθαίνετε. Ερχόμαστε από το μοναστήρι προχωρώντας, έχουμε μείνει εδώ, έχουμε μείνει εκεί, κάποια στιγμή κινδυνεύει. Ο έμπορας έχει χρήματα. Ή θα τα κρύψει ή θα πέσει σε λίσταρχους. Αν μπορεί να τα περάσει, θα τα περάσει. Γι' αυτό έχουν κρυφτεί δίπλα σε χάνια. Και αυτός που είχε το χάνι ήταν μια κοπέλα. Αυτή είχε χάσει τον πατέρα της. Ήταν μικρή. Ιστορία πως ήρθε με τα χάνια μαζί μου. Και λέει, κάτω από τις σκάλες, τις λίρες δεν τις μετρούσαν μία-μία. Τις ζυγίζανε. Ξέρανε πόσο έχει μια οκιά. Μια οκιά ήταν ένα που μετρούσαν το βάρος. Εμείς πώς λέμε 1 κιλό, τότε λέγανε μια οκιά. Ήξερε 1000 κομμάτια ότι είναι 1 κιλό. Ξέρω εγώ 10 κιλά. Τα μετρούσαν και τα βάζαν σε κατσαρόλες και κάτω από τις σκάλες είχε μια καταπατή. Και τα πηγαίναν από εκεί. Αυτό ήταν μικρό κοριτσάκι 8 χρονών. Και έβλεπε αυτό το πράγμα. Τα πηγαίναν τις λίρες εκεί, τα πηγαίναν, γιατί ήρθε η ιστορία να την ψάξω εγώ. Βέβαια, εγώ πήγα την έψαξα και βρήκα την αλήθεια. Θα σας την πω γλίγορα, θα σας την πω για να την καταλάβετε κι εσείς. Τα βάζε εκεί, μου λέει το και το. Πάω εγώ με μηχανήματα, βασανίζομαι πάρα πολύ δύσκολο μέρος, πολύ βρώμικο μέρος, είχε πολλά σίδερα, πολλά σκουπίδια, γιατί έγινε ένα σκουπιδότοπος. Πετούσαν, επειδή ήταν δίπλα σε ένα χωριό, πετούσαν όλα τα παλιά, δεν είχε χωματερές που τα πηγαίνανε, τα πετούσαν έξω από το χωριό και το είχαν κάνει χωματερή εκείνο. Και πήγαιναν εκεί, τα πετούσαν, είχε πολύ σαβούρα. Τελικά είχα πάρει μια μπολντόζα και τα σκούντισα όλα τα χώματα εγώ, τα μάζεψα δεξιά-αριστερά, σε ένα ύψος γύρω στους 40 πόντους, για να φύγει βρωμιά, για να ανοίξουν. Και μετά έβαλα τα μηχανήματα, έψαξα, τελικά βρήκα το σπίτι, που τα βάζα από τις σκάλες κάτω, όμως δεν υπήρχαν λίρες, δεν υπήρχαν τίποτα, γιατί αυτή μπαντρεύτηκε με έναν άλλον και τα λεφτά τα πήρε. Γιατί αυτή ήταν τότε που έμεινε χήρα, ήταν γύρω στα 45 χρονών και πήρε ένα νεαρό άντρα 32 χρονών, έμαθα όλη την ιστορία. Γιατί αυτή είναι η έρευνα. Και μπορώ να γράψω ένα βιβλίο γι' αυτό, για αυτή την οικογένεια. Γιατί έφαγα πάρα πολύ χρόνο, ξόδεψα χρήματα, μ' άρεσε αυτή η έρευνα και βρήκα ότι τα λεφτά και αυτοί γίνανε πάρα πολύ πλούσιοι. Τώρα έχουν δικά τους ξενοδοχεία, έχουν πάρα πολλά πράγματα. Και από εκεί ανακάλυψα πώς έγιναν και γιατί φύγαν τα λεφτά από αυτό το μέρος και πήγαν αλλού. Γιατί ο χρυσός είναι μαγεία, είναι πολύ δυνατό νόμισμα. Δεν είναι τα σίδερα, δεν είναι αυτό, δεν είναι εκείνο. Και ήθελα να πω κάτι αυτές τις μέρες, όμως δεν θα το πω γιατί δεν θέλω να το πω. Ας το περάσω έτσι. Γι' αυτό σας λέω, στα Χάνια, σας είπα στα στενά, σας είπα στους Μήλους. Οι γέφυρες, επειδή και εκεί στις γέφυρες πάντα φιλούσαν, γιατί όταν είσαι σε μια γέφυρα, αν σε κλείσουν από μπροστά και από πίσω, σε παίρναν όμηρο. Αυτό δεν το ξέρει πάρα πολύ κόσμος. Σήμερα θα το μάθει και πάρα πολύ κόσμος. Οι ιστορικοί δεν τα γράφουνε. Είχα μιλήσει με κάποιο φίλο μου πώς παίρναν όμηρους. Μου λέει, ανεβαίνανε στη γέφυρα, ήταν κρυμμένες ομάδες, κλείναν από πίσω και από μπρος, αναγκαστικά παραδεινόντουσαν κατευθείαν. Και τους παίρναμε όμηρους και ζητούσαμε λίτρα. Γιατί έψαξα τέτοιες λίρες. Κοιτάτε τι ακούτε σήμερα από τον Πολατίδη. Πού να σας τα πούνε άλλοι, πού να τα ξέρουν αυτά, ρε. Θέλουν να συγκριθούν μαζί μου. Ρε. Υπάρχει περίπτωση, ρε παιδιά. Ειλικρινά σας μιλάω. Τους πιάναν ομήρους, μετά ζητούσαν χρήματα. Όπως πιάνανε οικογένειες εμπόρων. Αυτοί είχαν χρήματα και αυτοί οι κλέφτες, οι λίσταρχοι, ζητούσαν 2.000 γλώσσια, 1.000 λίρες. Αυτό μου το είπε ένας Τούρκος που τον έχω βρει, τα είχε βρει, αυτός είναι αρχαιολόγος στην Τουρκία και ήταν λεφτά που έχουν δηλωθεί στο ελληνικό κράτος, δηλαδή στο Οθωμανικό κράτος, στην Τουρκία.
είναι από περιπτώσεις απολύσταρχους που είχαν μαζέψει πάρα πολλά λεφτά και είναι κρυμμένα στην Ελλάδα. Μια τέτοια έρευνα με έναν Γερμανό, πήγε πρώτα στη Γερμανία, ήρθαν σε μένα να πάνε να τα ψάξουν αυτά τα λεφτά. Και με έλεγε τέτοιες ιστορίες. Λέω, αυτός με κοροϊδεύει, με έχει βρει τρελό. Μόλις όμως ξεκινήσαμε σε αυτές τις γέφυρες, γιατί αυτές οι γέφυρες, να ξέρετε φίλοι μου, είναι βυζαντινές. Οι Τούρκοι ήταν μετά από το Βυζάντιο και εκμεταλλευτήκαν την ίδια Εγνατία οδός. Πάλι από εκεί γινόταν το εμπόριο. Οι γνωστές πόλεις που υπήρχαν. Δεν μπορεί να περνάει η Εγνατία από μία πόλη που δεν έχει ιστορία. Δεν σας έχω πει πάρα πολλά πράγματα. Κάθε μέρα θα σας λέω ιστορίες όμως. Αυτούς τους όμηρους τους πιάναν πάνω στις γέφυρες. Τους πιάνανε, πού τους πηγαίνανε, μετά τους πηγαίναν πάνω στα βουνά. Πάντα κοιτούσαν να έχουν δίπλα τους μια εκκλησία. Η εκκλησία τι ήτανε, οι κλέφτες δεν ήταν Τούρκοι. Ήτανε ομάδες ανθρώπων, σκηνίτες, δηλαδή βλάχοι. Οι βλάχοι είναι φίλοι των Ρωμαίων. Είναι άνθρωποι και της αρχαίας Ελλάδας, δηλαδή είναι η συνέχεια. Αυτοί, και ήταν πολλές φυλές βλάχων, δεν τις ξέρω όλες, άνθρωποι που είχαν κτηνοτροφία, μετακινιόντουσαν με τα ζώα τους και πηγαίνανε σε όπου υπήρχε καλός καρπός για να μπορούσαν τα ζώα να τραφούν για να έχουν περισσότερα κέρδη, καλύτερα κατσίκια, καλύτερα πρόβατα, πιο πολύ γάλα, να κάνουν τυρί. Φτιάχνανε τις στρούγγες, ήταν πανέξυπνοι άνθρωποι, φτιάχνανε σε σημεία τις στρούγγες, οι οποίες εκεί δεν τους έκοβε ο αέρας. Και πάω στο βουνό και βρίσκω τώρα χαλάσματα, φτιάχνανε πετρόντουβαρα και μέσα εκεί βάζαν τα ζώα και είχαν κάνει κάτι στενά και περνούσαν τα ζώα και τα αρμέγανε. Και έχω ένα μαζί μου που είναι κτηνοτρόφος, έτσι μαθαίνεις την ιστορία. Προχωρώντας στην ύπαιθρο, προχωρώντας, βλέποντας, εξετάζοντας, βλέπεις κάτι, πώς είναι αυτή η πόλη. Αυτές οι πόλεις ήταν τότε πολύ μικρές, ήταν ασύμπαντες. Η Αθήνα, μην φανταστείτε τι ήταν άντε να έχει 30.000 κόσμο. Αν με πεις είσαι τρελός ρε Πολατίδη, τόσο είχαν. Απλώς οι τηλεοράσεις έπρεπε να παίζουν ιστορία. Ιστορία απλή, για να μπορούμε να την καταλάβουμε, να μην μας τη λένε, ξέρεις, αυτή η καθαρεύουσα, αυτό το μυαλό που έχουν κάτι άλλο να περάσουν, να μας μαγέψουν. Εγώ κάνω κάτι εκπομπές τώρα και ο κόσμος τις αγαπάει, ξέρεις, γιατί είναι απλές. Με ένα παιδί εδώ πέρα που ήρθε να με οργανώσει, γιατί του άρεσε αυτό που έκανα και μου λέει θα σε βοηθήσω να κάνουμε πιο ωραία βίντεο και μπράβο του και τον ευχαριστώ μέσα από τα βάθη της ψυχής μου και όλους εσάς που είστε δίπλα μου, γιατί στέλνω μηνύματα και αυτό μου αρέσει σε όλες τις οικογένειες, σε όλη την Ελλάδα. Γιατί μας βλέπουν από μικρά παιδιά ως μεγάλοι. Και γι' αυτό δεν βρίζω άλλο, γιατί με έκαναν 2 σχόλια και στεναχωράθηκα και το βράδυ, γιατί βρίζω εγώ. Έτσι είναι η ζωή μου όμως, επειδή μας βλέπουν και μικρά παιδιά, τι να κάνουμε. Δεν μπορούμε να επιλέξουμε ποιοι θα μας δουν. Μας βλέπουν παιδιά από 8 χρονών, 7 εδώ ο φίλος μου ο Νικόλας, τώρα μ' ακούει, που με βλέπει, του γιατρού ο γιος, και λέει, άμα λέει, ρωτάει τον παπά του, έβαλε βίντεο Πολατίδης. Έβαλε βίντεο Πολατίδης. Γιατί τους αρέσει. Τους χαλαρώνει και κάθονται γονείς εκεί. Μπλέξαμε λέει με αυτό το Πολατίδη. Το λέω ρε γιατρέ, πάνε στη δουλειά σου. Ας το παιδάκι να βλέπει. Το πήρε και ένα μηχάνημα παιδικό, γι' αυτό έφερα και παιδικούς ανεγνευτές μετάλλων. Πολύ ωραίος. Εσείς οι νονοί που δεν προλάβατε να αγοράσετε, παππούδες οι γιαγιάδες όμως αγοράζουν. Οπότε μπείτε στο site να τους δείτε. Είναι καλοί ανεγνευτές μετάλλων, είναι αδιάβροχοι. Δεν είναι Κινέζικοι αυτοί που κάνουν 20-30 ευρώ και δεν βρίσκουν τίποτα. Δεν χρειάζονται άδεια αυτοί οι παιδικοί ανεγνευτές. Δεν μπορούν να πιάσουν ένα παιδί 5 χρονών, δεν έχει ταυτότητα να το δηλώσει. Γράφει πάνω ότι είναι παιδικός ανεγνευτής. Δεν μπορεί να σε πειράξει κανένας. Έχεις ένα ηλεκτρονικό, είσαι 5 χρονών, δεν απαγορεύεται. Έχεις ένα καζίνο, παίζεις μια τράπουλα 5 χρονών, δεν σε πιάνει κανένας. Τι λέω εγώ, ό,τι θέλω, λέω, ό,τι θέλετε κάντε. Πολατίδης είμαι εγώ, στέλνω μηνύματα. Μην νομίζετε οι αστυνομικοί δεν είναι άνθρωποι από οικογένειες και αυτοί είναι από μάνα, από καλούς γονείς. Υπάρχουν ένας-δύο. Όπως και σε μένα στα μηχανήματα υπάρχουν περισσότεροι. Και οι εισαγγελείς είναι πολύ καλά παιδιά. Πολύ καλοί. Όταν σε μιλάω, εγώ έχω πάει σε εισαγγελείς. Ένας από αυτούς δεν βρέθηκε σκάρτος. Γιατί είναι μορφωμένοι, είναι πονεμένοι. Για να γίνεις εισαγγελέας πρέπει να διαβάζεις. Και αυτοί διαβάζουν και χοντρά βιβλία και πάρα πολλά άλλα βιβλία. Μπορεί να υπάρχουν και σε αυτούς 2-3 μαλάκες. Μπορεί. Εγώ σε αυτούς δεν έχω βρει ακόμα. Όσοι υπήρχαν εδώ, όλοι ήταν κύριοι. Με το Α και το Ω και με ό,τι θέλεις. Τέτοιους ανθρώπους. Απλώς υπάρχουν οι μορφωμένοι άνθρωποι, δεν θα σου κάνουν κακό. Ούτε οι τεχνοκράτες. Απλώς οι διορισμένοι θα σου κάνουν κακό.
Αυτό έλεγα πάντα και θα το καταλάβατε, γιατί πολλοί δημόσιοι υπάλληλοι μπαίνουν με την αξία τους. Πάρα πολλοί μπήκανε με μέσο, με ρουσφέτη. Και μπήκαν πάρα πολλοί. Αυτό που κάνουν δεν το αγαπάνε. Δεν το αγαπήσανε ποτέ γιατί πήγανε για το μισθό. Πήγανε με κακό σκοπό, με πονηρό. Παρακαλετά πήγανε στη δουλειά, παιδιά. Και από αυτούς πάλι που πήγανε παρακαλετά υπάρχουν ανθρώποι που έχουν αξία. Απλώς δεν κάθονται να ασχοληθούν γιατί ο μπαμπάς σου, αυτός που με βλέπει τώρα, είναι στο δημόσιο από αυτή τη θέση. Και λέει ρε Πολατίδη, με πειράζει αυτό που λες. Ρε Πολατίδη, με πειράζει. Και εγώ μπήκα έτσι. Και εγώ μπήκαν στρατιές ολόκληροι. Όμως δεν τους πειράζει. Όμως κάποια στιγμή θα πούνε ο Πολατίδης μας μίλησε καθαρά. Γιατί τα παιδιά τους τώρα που τα σπουδάσανε πραγματικά, που είναι καθηγητές, φιλόλογοι, που είναι μαθηματικοί, φυσικοί, άνθρωποι διάφοροι, που είναι χρήσιμοι για την κοινωνία, τους έχουν στο σπίτι. Και από τα λεφτά που παίρνει ο διορισμένος, κοιτάει και τα παιδιά του. Γιατί τα παιδιά του πού θα πάνε να βρουν δουλειά, θα πάνε να βρουν σε μια καφετέρια, θα πάνε να βρουν σε ένα εστιατόριο, σε μια πιτσαρία και θα πάρει 30 ευρώ 25 και θα το φέρονται σαν σκουπίδι. Καταλάβατε. Εγώ αγγίζω την αλήθεια. Γιατί αυτό εδώ πέρα δεν το ζω μόνο εγώ ζω την πραγματικότητα. Το ψέμα, ξέρεις τι να σου πει ο άλλος, κοίταξε να δεις φίλε μου, η γυναίκα σου πάει με άλλον άντρα. Κατευθείαν θα γίνει κακός με τον άντρα σου. Όμως αυτός έχει σηκώτια και το λέει. Δεν είναι σαν το άλλο και να κοροϊδεύει, να χαχλαλίζει. Άστινα αυτή πηγαίνει με τον Καριόλη και πηδιέται με τον τάδε. Κατάλαβες. Ή το αντίστοιχο. Αυτός εδώ τώρα έκανε 5 λεφτά και πάει σε αυτήν εδώ πέρα. Κατάλαβες. Δηλαδή αυτά τα πράγματα ζουνε μέσα μας. Ποιος δεν τα βλέπει από εσάς. Τυφλοί είστε. Απλώς δεν μπορείς να το πεις. Δεν μπορείς να πεις γιατί ο άλλος λέει, κοίταξε να δεις, πάει από τον πατέρα του που παίρνει 800 ευρώ, έχει 3 παιδιά αυτός ο άνθρωπος. Τι να πρωτοπληρώσει. Τα σπούδασε και τα λέει, λέει δεν έχουμε δουλειά. Τι δουλειά να έχει για. Και όλοι αρμέγουν από αυτά τα 800 ευρώ. Και ο μπαμπάς δεν μπορεί να κάνει αλλιώς ή η μαμά. Τι να βάλει, κατσαρόλα. Πόσες οικογένειες ελληνικές, παλιά ήταν 100 οικογένειες, τώρα ξέρεις πώς είναι, χιλιάδες. Εγώ, επειδή είμαι άνθρωπος που μου αρέσει η οικογένεια, γιατί έχω μεγαλώσει σε τέτοια οικογένεια, με παππού, με γιαγιά, με μπαμπά, τώρα δεν έχω. Ούτε τον παππού μου, ούτε τη γιαγιά μου, ούτε τον πατέρα μου. Μία μάνα μου ζει και πάω στο σπίτι, είναι η γυναίκα μου. Η γυναίκα μου είναι ξένο σώμα. Αυτοί οι άνθρωποι που με αγαπήσανε πραγματικά, η γυναίκα μου με αγάπησε με άλλο τρόπο. Αυτοί οι άνθρωποι, αυτές οι εικόνες υπάρχουν μόνο σε κάδρα. Είναι πολύ ευαίσθητο αυτό το κομμάτι που σε λέω. Γιατί ήξερα η γιαγιά ήταν η γιαγιά πραγματικά. Δηλαδή θα άραβε, θα βάζε ξύλα στη σόμπα, δεν πατάμε το κουμπί και πάει το καλοριφέρ. Θα έλεγε έφαγες παιδί μου με καλή τέτοια. Η γυναίκα σου του λες, ανοίξει το ψυγείο, φάει κάτι σου λέει. Αγάμισο από εδώ να είμαι. Τι φάει κάτι. Δεν έφαγες, πεινάς. Τι ήρθες νωρίς στο σπίτι, ήρθες αργά. Πας νωρίς, της πειράζει γιατί ήρθες νωρίς. Πας αργά, της πειράζει γιατί είναι αργά, αφού έχει προβλήματα. Δεν ξέρει να τα λύσει. Ρε, ποτέ δεν με είπε η μάνα μου, έρχεσαι νωρίς, έχεις αργά. Τι έκανες όλη μέρα, αν σε κοιτάει από πάνω κάτω να δει άμα είσαι λερωμένος. Πού λερώθηκες. Ρε, πες μια καλή κουβέντα, ρε. Λέω μόνο εγώ έχω τέτοια γάτα στο σπίτι. Καλά, εγώ δεν έχω γάτα, εγώ έχω 3 τίγρη εκεί μέσα. Κατάλαβες. Ο άνθρωπος τι είναι νομίζετε, από σίδερο. Θα λιώσει. Αν δεν έχει αγάπη, δηλαδή βλέπεις τώρα, τι θέλω να πω. Πήγαινε στο σπίτι και δεν πήγαινε κατευθείαν μέσα στην κουζίνα, γιατί στο σπίτι όπως πήγαινα εγώ παλιά, είχε το στάβλο δίπλα, είχαμε 2 αγελάδες, είχαμε ένα γαϊδουράκι, είχαμε ένα άλογο. Αυτοί το άλογο το παίρνουν για ομορφιά, για να δείξουν ψυχολογικά, να γίνουν καλά. Εμείς το είχαμε για δουλειά. Το φορτώναμε ξύλα, το καβαλούσαμε χωρίς σαμάρι. Εκεί τα χρόνια έζησα. Κατάλαβες, την αγελάδα την είχαμε όχι για ομορφιά, την αρμέγαμε. Ήταν το μόνο ζώο που έδινε δύναμη στο σπίτι. Όχι ένα σκυλάκι να το πάρω να βγω έξω, να δουν ότι έχω όμορφο σκυλάκι, μήπως με κοιτάξει και ένας άντρας. Και εγώ τα αγαπάω τα σκυλάκια, έχω και γατάκια. Αυτή όμως είναι η αλήθεια. Παλιά τα ζώα που είχαμε εμείς στο σπίτι ήταν χρήσιμα. Μας δουλεύανε μαζί με εμάς, ζούσαν αρμονικά, είχαν ονόματα. Τώρα οι πιο πολλοί παίρνουν ένα σκυλάκι, βλέπεις έχει κάτι ράτσες σκυλιά, 15-20.
Ό,τι είναι πιο όμορφο, πιο φεγουρίνι, το έχει η άλλη το έχει στην τσέπη, η άλλη το έχει εδώ. Να τα αγαπάς, κυρία μου. Αυτό είναι για σένα, για τα ψυχολογικά σου. Δεν σε φέρνει κάποιο κέρδος. Θα έχουμε και τέτοια, μπιμπελά. Μας αρέσουνε. Όμως πάμε να φτιάξουμε τη ζωή μας ξανά από την αρχή. Ένα σπίτι όταν χτίζεται, γιατί μιλάει ένας χρυσοθύρας έτσι, γιατί ο χρυσοθύρας είναι από αυτές τις οικογένειες. Εγώ είμαι από αυτές τις οικογένειες και εσείς είστε από άλλες οικογένειες, ή ίδιες, ή παρόμοιες. Δεν είμαι μοναδικός εγώ. Πιστεύω έχω και πολλά συνάφια που έχουν ζήσει την ίδια εποχή με μένα. Οι παλιότεροι σίγουρα. Σας βάζω και τα δύο τα χέρια μου στο Ευαγγέλιο. Οι νεότεροι τι θα κάνουν. Οι νεότεροι έχουν καθίσει σε ένα κινητό. Δεν ξεκολλάνε γύρω από ένα κομπιούτερ. Πάνε στην ίδια καφετέρια και ο ένας με τον άλλον από απέναντι στέλνει μηνύματα. Στο ίδιο τραπέζι. Ο αδελφός στην αδελφή. Ρε μίλαντινα, δεν θα μελαγχολήσει. Πετάξτε τα τηλέφωνα για μία ώρα να δείτε πώς θα γίνει η ζωή σας. Τρέχετε να δείτε ποιος είναι εκεί, τι είναι εκεί. Κλείσε ένα ραντεβού να δεις, θα βγει στο παράθυρο άλλος. Όχι από το κινητό, πάνε εκεί, έλα τη φορτώνουμε στα μάξι, φύγαμε. Δεν είσαι πλέον αυτός ο άνθρωπος. Έγινες ένα πράγμα το οποίο σε έχουν πει. Πώς λες, δώσει μια παραγγελία, βάλε μισό κιλό κασέρι, 1 κιλό κιμά, 3 κιλά, θα περάσω, τα πάρω, τα πάω στο σπίτι, αυτό. Δεν έχεις επαφή. Δεν αγγίζει η ψυχή σου, η ζωή σου. Χαθήκαμε. Γι' αυτό θα πάμε, θα είμαστε πιο χαμένοι. Ξέρετε, απειμουδιασμένο μυαλό, σουρωμένο κεφάλι. Εγώ βλέπεις πίνω ένα ποτό, 2. Κάθε μέρα το ουσκάκι μου αρέσει. Ξέρεις γιατί μου αρέσει το ουσκάκι? Γιατί είναι τρόπος ζωής, ρε φίλε. Θα πιω και 2 ουσκι, θα πιω και 2 καφέδες. Κάποτε κάπνιζα. Θα έχω και 2 γκόμενες, θα έχω και 2 φίλους, θα έχω και 2 παππούδες, θα κάνω και παρέα με 2 μωρά. Πρέπει να είσαι άνθρωπος της ζωής, της κοινωνίας. Όχι μόνο για τα χρήματα. Όλοι τα χρήματα τι νομίζεις, είναι το πιο όμορφο πράγμα? Μου λες ψάχνεις για θησαυρούς. Άρα ψάχνω για θησαυρούς, δεν μπορώ να. Αυτό είναι αρρώστια. Αρρώστια, πάω στη δουλειά μου, τον ελεύθερο χρόνο ασχολούμαι και ψάχνω θησαυρούς. Και όλοι εσείς φίλοι μου χομπίστες, τον ελεύθερο χρόνο να ασχολείστε. Να πάρετε το EBAT, το Simplex, το Racer και τα 3 μηχανήματα και στα πακέτα ως 1.300 ευρώ. Έχετε με 330, με 600 ευρώ, με 1.500. Πάρε και το φίλο σου, πάνε στο βουνό, ψάξε ένα παλιό πολυβολείο, ψάξε μια ιστορία που μέναν αντάρτες. Θα μου πεις θα βρεις λίρες, όχι δεν θα βρεις λίρες. Θα βρεις όπλα, θα βρεις ξυφολόγες, θα βρεις οβίδες, μπορεί να βρεις όμως και μια κάσα λίρες. Πού το ξέρεις εσύ και τι μυστικό υπήρχαν? Αφού το Βρετανικό κράτος ψάχνει 20.000, προσέξτε, δερμάτινα τσαντάκια τα οποία τα είχαν για να κάνουν προπαγάνδα με χρυσές λίρες. 330 εκατομμύρια χρυσές λίρες το Βρετανικό κράτος επίσημα έχει στείλει στην Ελλάδα. Σας λέει τίποτα το νούμερο? Να μου λέει ένας πόσες κάσεις είναι? Χιλιάδες λέω. Πού ακριβώς είναι? Μερικά φάγανε από τότε. Υπήρχαν και οι έξυπνοι, υπήρχαν και οι επιτίδοι, υπήρχαν και αυτοί που ήταν ορκισμένοι στο κόμμα. Τα βάλανε εκεί και δεν λένε ακόμα που είναι. Πάρτε τα μηχανήματα, τα ξετρυπώσετε. Ο άλλος πουλάει ένα σπίτι και ο καινούργιος αγοραστής που μπήκε μέσα βρήκε στο πάτωμα λίρες, στο Πετρόντουβαρο. Ο άλλος το χωράφι που πουλάει μου λέει ένας πελατήτη θα πουλήσω ένα χωράφι να το ψάξω με ένα μηχάνημα. Και βέβαια ψάξτε. Μπορεί αυτό το χωράφι να το δώσεις με 2.000 στο στρέμμα και είναι 2 στρέμματα ή 3 και να έχει μέσα ένα κυβότιο λίρες. Το λέω γιατί να το ψάξει. Εκεί μέσα μέναν οι Άγγλοι. Βέβαια να το ψάξει όλο. Αν δεν έμενε τίποτα, τι να σου πω. Και πού να ξέρεις, πριν 1.000 χρόνια ποιος έμενε εκεί μέσα. Δηλαδή το χωράφι, εσύ ξέρεις την ιστορία του εδώ και 100 χρόνια. Πριν το ξέρεις, την αυλή σου. Πάω σε ένα σπίτι, ψάχνουμε τώρα, είχε ένα πηγάδι από κάτω. Μέσα στο πηγάδι τι είχε? 4 κάσεις όπλα. Το άνοιξα, να μου πεις πώς τα βγάλες εσύ ρε Πολατίδη. Εντάξει τώρα, άμα πεις ένα γιατρό, πώς να κάνει μια χείριση καρδιά αφού έχει κάνει 1.000 ανθρώπους, αυτός έχει καρδιά από μόνος του και φοβάται μην πεθάνει στον δρόμο. Σας είπα εγώ τι είχα πάθει με την κρίση πανικού. Φίλοι μου Χρυσοδύρες, εγώ σαν Πολατίδης, σας λέω, τα εργαλεία κάνουν το μάστορα, να αγοράσετε έναν ανεγνευτή μετάλλων. Όχι μόνο από μένα, από όπου μου θέλετε. Οικονομικό, να δώσετε τα λεφτά, μην πιστεύετε στους τοξικούς ανθρώπους που σας λένε δεν θα βρείτε τίποτα. Εγώ έψαξα 10 χρόνια και δεν βρήκα τίποτα. Πήγα εκεί, βασανίστηκα, γιατί επειδή δεν βρήκες εσύ, δεν πάβει ο άλλος ότι θα βρει. Ένας που δεν παντρεύτηκε ποτέ,
Γιατί δεν κολούσε γκόμενες. Ένας μπαντρεύτηκε μια φορά και μπαντρεύτηκε άλλες 3 φορές. Ξέρετε γιατί? Γιατί το ήθελε. Όταν το θέλεις πολύ θα το καταφέρεις. Όταν δεν θέλεις να μπαντρευτείς, δεν θα μπαντρευτείς ποτέ. Όταν θέλεις να κάνεις παιδιά, θα κάνεις παιδιά. Θα προσπαθήσεις από εδώ, από εκεί μόνο, άμα είναι θέλημα Θεού. Μην τα ισοπεδώνετε όλα. Λέει ένας, μην πας από εκεί, γιατί εγώ έχω τρακάρει. Θα δεις εκείνο να εγκαντέμεις. Μη φοβάστε. Κάντε αυτό που λέει η ψυχή σας και να μην βρείτε λίρες. Κοιτάξτε, σας λέω. Εγώ ίδιος ο Πολατίδης σας λέω. Θα μάθετε ιστορία. Είναι το πιο όμορφο κυνήγι. Δεν κυνηγάμε να φάμε ένα λαγό. Δεν κυνηγάμε να σκοτώσουμε μια τσίχλα που κάνει, ξέρω εγώ, 10 ευρώ ή 20. Ένας λαγός που κάνει 50 ευρώ ή κάτι άλλο. Αν χτυπήσουμε το στόχο μας, ο στόχος αυτός μας βγάζει από τη φτώχεια, μας κάνει τη ζωή μας πιο όμορφη, τα όνειρά μας πραγματοποιούνται. Έχω δει ανθρώπους που έχουν βρει θησαυρό, πώς άλλαξε η ζωή τους και σε κάθε χωριό. Εσείς που λέτε ο Πολατίδης λέει για να πουλήσει μηχανήματα, ψάξτε στο διπλανό χωριό, θα δείτε 2 άτομα βρήκανε θησαυρό. Είτε από μία ιστορία, ή γκρεμίζοντας το ντουβάρι, βρήκαν λίρες. Δεν πιστεύετε πάλι, Εσείς τα άπιστοι. Φίλοι μου χρυσοδύρες, χομπίστες μου. Θα έρθουμε πολλά βίντεο, κρατήστε αυτό που σας είπα με τη γέφυρα. Πάντα μιλάω έξυπνα, πέρασα 5 μηνύματα καινούργια. Τόσα θέλω να σας πω, τόσα σας λέω. Από μένα, να έχουμε υγεία, πάνω απ' όλα πολύ τύχη σε αυτό που κάνουμε εκεί έξω. Καλές έρευνες, θα έρθω με ένα καλύτερο βίντεο. Γεια σας.